τούτοι όλοι που τρέχουν τύπου Άιντα, και δηλαδή ο Άιντα είναι εκπρόσωπος των Ηνωμένων Εθνών, είναι εκπρόσωπος της κατοχής και έτσι πλασιέ των τουρκικών θέσεων. Άρα εμείς, κύριε Μιχάλη, που είμαστε εντός Ευρώπης, θα απαιτούμε τουλάχιστον τα δικαιώματα μας να είναι ίσα με εκείνα των Ευρωπαίων. Όχι να γίνουμε δούλοι στη χώρα μας και να μου λέει το 18% αν δεν αποφασίζει ένας Τούρκος δεν θα παίρνει παρακάτω η νομοθεσία. Τι ζωή δημοκρατία είναι τούτη, ρε παιδιά. Αυτό να πετούν. Μα αυτό να πετούν, μακάρι. Αυτό να πετούν. Μα χαίρομαι που τα ακούω. Θυμάσαι ότι μου το Αυτό είναι ακριβώς να πετούν. Άμα να πετάς. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλά Χριστούγεννα, Μιχάλη μου. Συγγνώμη, Παναγιώτη μου. Να ξεκινήσουμε σε εσένα, Μιχάλη μου, και ελπίζω έτσι τώρα τα Χριστούγεννα μου να είσαι διασερός, να σου στείλω τούτα που γράφουν οι Τούρκοι πας στα βιβλία τους, να τα διαβάσεις, να τους κάνει μια μικρή ανακεφαλαιόδηση και να ξεράσω μια ημέρα, θέλω να τα φέρω μια ημέρα εδώ με τα παιδιά έτσι πρωί που να καθαρούν το μυαλό μας, να τα διαβάζεις εσύ και να το σχολιάζουν οι κύριοι. Μα τούτα κρατικά έγραφα. Δεν κάνω το αφηγητή. Όχι αφηγητή, να τα διαβάζουν και να μας λέγουν την άποψη μας. Μα έκαναν το στην πράξη. Ρε Μιχάλη, δεν βλέπεις το σήμαγε μου τώρα μια νούσιμη χώρα. Έπιασε ένα μισό βουνό, έβγαλε τα δεντρά, κατάστρεψε τώρα να μας κάνει σημαία. Και πήρε ηλεκτρισμό, σε παρακαλώ, έβαλε κουμπιά, μετέφερε το ρεύμα, ναύτη το μισό βουνό να μας δείχνει την τουρκική σημαία. Σε ποια χώρα του κόσμου γίνονται αυτά? Στην Κύπρο την Ευρωπαϊκή και δεν τρέπονται να μου τρατούν. Οι ξυμαρισμένοι. Ωραία, τέλος πάντων. Ελάτε. Καλά Χριστούγεννα, κοπέλια. Να ταχτούμε μαζί σας. Να τους βάλουμε το ρεύμα. Να ταχτούμε. Να τα ανατρέψουμε. Η Τουρκία τώρα, άκου. Ο κύριος Ερτογάν και δεν τρέπονται να μούτρα τους και πάνε και παρουσιάζουν και στην Ευρώπη και κάνουν τη δική μας και τους κάνουν τους τροχονόμους. Επέρνουν σκοπιά επίθεση ανά πάσα στιγμή. Σε όλα τα φόρουμ που έχουμε. Όχι να έρχεται ο Άιντα που έλεγε υπάρχουν ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών. Αντί να τα σέβεται αυτός ο κύριος, υπάρχει όταν ανακηρύχθηκε το κράτος. Όλη η ενεργή πράξη για καθιέρωση του παρανόμου ψευδοκράτους. Και αυτοί οι κύριοι των Ηνωμένων Εθνών, οι οποίοι άλλα συμφέροντα εξυπηρετούν, τα παραβιάζουν όλα. Και οι δικοί μας κάνουν πουσένακου. Γίνεται τη δουλειά. Έχουμε δύο εκθέσεις για τον επικοινωνισμό του Κουκό και του Λάξου. Εθνοκάθαρση, κύριε. Και επιμένουν και να μου λένε μασκαρλίκια και πελάρες. Και να κάνουμε και να ράνουμε. Μα πώς θα ράνουμε και πώς θα κάνουμε. Και πώς θα ελευθερωθεί. Όχι να ελευθερωθεί. Να κάνουμε ένα πολίτευμα το οποίο θα αντέξει. Να πάρουν τα στρατεύματα του από εκεί που ήρθαν. Αν θέλουν να σωστοί, κύριε. Τώρα η μεγάλη Τουρκία των 80 εκατομμυρίων και τη τεράστια έκταση έχει ανάγκη του κομματού. Ξέρετε γιατί το έχει. Η Κύπρος είναι ένα στρατηγικό σημείο. Συνδέει Δύση και Ανατολή. Τώρα που έχει και οι υδρογονάθρακες θέλουν να την πάρουν ολόκληρη. Πάντα θέλουν να την πάρουν. Και πριν τους οι υδρογονάθρακες. Πόσο μάλλον τώρα δηλαδή. Μα οι Τούρκοι το λέει γραπτό κάτω. Το φωνάζουν δια των εκπροσώπων τους και εμείς περίπου κάνουμε ότι έχουμε έναν γέλος απέναντι μας. Δεν έχουμε έναν γέλος. Μακάρι να έχουμε έναν γέλος. Ούτε θέλουμε να πάρουμε τα δικαιώματα του Τουρκοκυπρίου. Να μπούμε στο σπίτι του να το πιάσουμε. Γιατί πιάσαν την περιουσία μας, ρε παιδιά. Την πατρίδα μας. Και η περιουσία εκεί δεν είναι δική μας. Είμαστε υπεραστικοί χρήστες. Κύριε Κουλία, δώστε μου ένα δεύτερο ερώτηση και εγώ δεν θα κάνω τόσο χρόνο σας. Αν είχαμε να κάνουμε με αγγέλους, δεν θα είχαμε να κάνουμε με το κυπριακό πρόβλημα, ούτως ή άλλως. Εγώ αυτό που διαφωνώ μαζί σας πάρα πολύ, αντέξετε. Μα πώς θα αντέξετε, μας παρουσιάζετε, ναι, αντέξετε, εγώ αντέχω. Αντέξτε και ακούστε με αγγέλους. Όχι, αντιλήφθηκα. Αλλά αυτό που παρουσιάζετε, ότι για να το πω και στην γλώσσα σας, είμαστε μαύροι ζωγέριμοι, δεν είμαστε. Που θα έρθουν όλοι να μας διαλύσουν. Ούτε είμαστε χωρίς φίλους, ούτε κόσμος που δεν έχει να κάνει με κανέναν. Ούτε τον καθένα πρέπει να τον κάνουμε εχθρό για να προχωρήσουμε σε αυτόν τον τόπο. Είμαστε... Μας πιέζει ο χρόνος. Τελειώνει, μια φράση θέλω. Ήδη παραδώνω τα έργα. Να τα παραδώσετε. Είμαστε μια χώρα ευρωπαϊκή που μπορεί να διεκδικεί, να ζει όπως όλο τον υπόλοιπο κόσμο και να φύγει... τα ίδια δικαιώματα με τους άλλους Ευρωπαίους. Μάλιστα. Τώρα είσαι σωστός, κύριε. Να το θυμάσαι εδώ. Αλλά δεν είμαστε μαύροι ζωγέριμοι. Μα είναι κήρυγμα του φόβου τούτο. Αν κήρυγμα του φόβου. Καλά ρε. Όχι. Καλά δεν μην ξεκινήσουμε. Τα σπίτια μας και φόβος του λόγου. Να φέρεις τον νου σου, ρε Μιχαλή, είσαι νέος άνθρωπος, να τον μαζέψεις και να το πεις και τους άλλους τους δικούς σου. Ότι πρέπει να αλλάξουμε πορεία και πλεύση. Να είμαστε πράγματι Ευρωπαίοι. Να μας φωτίσει όλους η γέννηση του Θεάνθρωπου. Είμαστε φωτισμένοι, μια χαρά η αυτή. Εμάς τους υπόλοιπους να φωτίσει, αφού εσάς σας έχει φωτίσει. Άντε, καλά Χριστούγεννα. Τα βρήκα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Γεια σας, να είστε καλά. Καλά Χριστούγεννα. Γεια σας, να είστε καλά. Λοιπόν, εμείς πάμε τώρα να δούμε την έρευνα αγοράς που έκανε ο Αλφα για το πόσο θα μας κοστίσει το χριστουγεννιάτικο τραπέζι.